Λοιπόν, το αποφάσισα. Βαρέθηκα εδώ στη Σπερχιάδα. Έχω μάθει ότι η Αθήνα είναι, λένε, πολύ ωραία και θα έρθω να σας βρω. Εκεί στο 153 είναι νηπιαγωγείο. Ναι, ξεκινάω τώρα. Έρχομαι, παιδιά, έρχομαι. Είναι όμως πολύ μακριά η Αθήνα. Κουράστηκα λίγο. Για να συνεχίσω τώρα. Ο Καφετούλης είχε πει ότι θα έρθει στο σχολείο, αλλά τελικά δεν ήρθε ποτέ. Μπορεί να έπεσε, να χτύπησε και να πονάει πολύ, να έβγαλε αίμα το πόδι του και να ψάχνει για νοσοκομείο. Αλλά 2, μπορεί να βρει και ένα στραβοδρόμι και να μην έφτασε και να μην ξέρει που να πάει και να χάθηκε. Ή μπορεί να συνάντησε τους φίλους του και να πιάσαν συζήτηση ή να κάνουν πάρτι. Εσείς τελικά τι λέτε να είναι?